αμάξι θα αφήσαμε εκεί. Λοιπόν. Γεια σας ξανά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι μου. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι θα είναι πιο απλό από ό,τι συνήθως. Βλέπετε εδώ με το καφεδάκι. Συνεχεία σας. Αφιερώνω πιο πολύ στους φίλους μου τους οποίους μπαίνουν στρατό και έχω αρκετά άτομα τους οποίους με ρωτήσαν πώς είναι στρατός. Εγώ θα σας πω τη δικιά μου εμπειρία, το πώς ένιωσα εγώ και γενικά το πώς ήταν όλη η φάση στην αρχή. Το βιντεάκι δεν είναι ένα. Αυτή είναι η πρώτη φάση. Θα το σπάσω σε φάσεις για να μην βγουν πολύ μεγάλα και πρώτη φάση σπεν. Να σημειωθεί ότι είμαι και πολύτεχνος. Μειώνεται κι άλλο η θητεία. Άμα πάω ας πούμε απλό πεζικό κάπου, μπορώ να κάνω έως και 6 μήνες. Θα σας πω μετά όμως τι ισχύει για αυτό το πράγμα. Λοιπόν, έψαχνα στην αρχή και σκεφτόμουν τι θα κάνω, ξέρω εγώ, ψιλοαγχώθηκα. Γιατί να μπω, ξέρω εγώ, στρατό, μου μπήκανε πρώτα. Ξέρεις, είναι αυτές οι σκέψεις που λες που χάσιμο χρόνο, γιατί αυτό, γιατί εκείνο. Εμένα με στείλανε Σπάρτη στην αρχή. Πήγαμε Σπάρτη με τους γονείς μου, μπαίνουμε στην πρώτη εβδομάδα που είναι, νομίζω 2 εβδομάδες πρέπει να είναι, άμα δεν κάνω λάθος, 15 μέρες. Μετά σε αφήνουν για λίγο, μετά σε ξαναβάζουν, άμα δεν κάνω λάθος, άλλες 15 μέρες, να συνηθίσεις λίγο το στρατό. Τέλος πάντων, 2 εβδομάδες εγώ πήγα Σπάρτη. Μένω Ασπρόπυργο, μια πολύ ωραία περιοχή, μην έρθετε ποτέ. Από εδώ πέρα έχω ήδη εργοστάσια από πίσω μου. Λοιπόν, που λέμε, μπαίνουμε στρατό, τι θα γίνει, πώς είναι εκεί μέσα, θα είναι αυστηρά και έτσι από εδώ από εκεί. Και ήταν η μέρα που γίνονται οι εγγραφές, να βγάλουν καινούριες ταυτότητες, καινούρια πράγματα, να τους δώσουν φορεσιές. Μπαίνουμε μέσα, η πρώτη μία μέρα βασικά ήταν ό,τι χειρότερο, χάσαμε περίπου όλη την ημέρα, τις υπόλοιπες 6 ώρες τις φάγαμε μόνο σε γιατρούς, μας κάναν κάτι τιτανικούς μαλακίες τέτοια να μην παθαίνουμε αρρώστια, γιατί λέγαμε να μας πετάξουν το κάπου, λέγαμε πάμε ψοφίσουμε. Κρυώνω. Κάτσε. Ήθελα και να έρθω πάνω στο βουνό να κάνω βίντεο. Παναθέμας. Δεν έχω χώρο να κάνω βίντεο πολλές ώρες. Είμαι σε φάση ωραία, τώρα είμαστε λίγο πιο αυστηρά, τέτοια από εδώ από εκεί. Μας έλεγαν και όπου τελειώνει η λογική αρχίζει ο στρατός και αυτά τα διάφορα τα ξέρετε τα κλασικά. Στις πρώτες μέρες δεν είσαι ούτε ορκιζόμενος, αλλά δεν είσαι ούτε στρατιώτης. Οπότε, επειδή θεωρείσαι πολίτης, δεν σε αφήνουν να πας πουθενά χωρίς ένα διάτσο. Χρειάζεσαι συνέχεια το LIL, χρειάζεσαι κάποιον δίπλα, χρειάζεσαι κάποιον που να είναι υπεύθυνος. Γιατί δεν με αφήνανε εμένα συγκεκριμένα να πάω πουθενά. Δηλαδή, τουαλέτα είχαμε βασικά, εντάξει, μπορούσαμε να πάμε, αλλά έπρεπε να πάρουμε πάλι άδεια. Ότι ξέρεις τι, εμείς πάμε κάτω. Λοιπόν, κάτσε να πατήσω αυτό. Κάτσε να πατήσω αυτό. Κάνω λίγο που σώψουμε. Δεν μπορώ, έχω παγώσει. Sorry. Διαφημιστικό διάλειμμα. Κυριολεκτικά, η μόνη μου σκέψη είναι let's do something. Ξέρω εγώ να κάνουμε κάτι. Θα παίξουμε λίγο πιο σοβαρός. 3 μέρες. Εκεί η σοβαρότητά μου. Όπου ήμουν σοβαρός. Όταν ήταν να αλλάξω άτομα, να κάνω κάτι, ξέρω εγώ και αυτά από εδώ από εκεί. Αλλά όπου με έπαιρνε έκανα και λαμογιές. Δεν πρόκειται εγώ τώρα με αυτούς τους μαγικές που κάναμε μαγικές μέσα να πάω να καθαρίσω τουαλέτες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ωραία. Πάντα κάτι έκανα και την γλίτωνα, δεν πήγαινα ποτέ τουαλέτες. Με στείλανε και μια φορά στα μαγείρια, έκανα 1-2 τραπέζια. Μετά με στείλανε να πάω για πατάτες να καθαρίσω. Πήγα μια φορά τουαλέτα και μετά βγήκα έξω και κοιμήθηκα. 2-3 ώρες κοιμούμουν, έτσι δεν έκανα τίποτα. Μέχρι να έρθει η ώρα για φαΐ. Με τα άτομα μέσα τα ψιλοβρήκα. Δεν είχα θέμα, ας πούμε, και που κοιμόμουν. Βέβαια, είχα λουκετάκια και τέτοια. Τα πρόσεχα όλα. Όσο και να είσαι μαζί με τα παιδιά και να τη βρεις καλή με κάποιους, πρέπει να είσαι συνέχεια τέτοιο. Σε γρήγορση. Ευτυχώς δεν μπορείς να πιστεύεις σε κανένα. Κάνουμε 2 ημέρες αυτά τα τεστ που ήταν να κάνουμε. Να μας φτιάξουν λίγο, μας δώσουν καινούριες φόρμες, τέτοια. Επίσης μου δώσανε μια φόρμα η οποία έχει τέτοια τρύπα μέσα. Πολιτικά, στα κάκαλα από εδώ. Και λέω, να, εδώ πέρα είμαστε, καινούριο σύστημα εξαέρωσης. Εδώ πέρα για το καλοκαίρι, ακόμα καλοκαίρι ήταν. Η ΕΣΟ πότε μπαίνει τέλος πάντων. Μέχρι που έμαθα ότι θα έρθουν οι κοπέλες εκεί. Πήρα ραπτικά όταν βγήκαμε την πρώτη φορά έξω στη Σπάρτη και το έγραψα μόνος μου. Δεν ξέρω να κάνω πολλά από ραπτικά, αλλά γενικά θα σας βγει χρυσό εκεί πέρα. Κάναμε και κάποιες υπηρεσίες. Γενικά, όσο μπορείτε, προσπαθείτε να μην
μαλώνεται με τον καθένα, μην δίνει ιδιαίτερη σημασία. Εγώ προσωπικά ήμουνα στα τέτοια μου. Δρώ πιο πολύ ως τέτοιο. Είμαι σωστός, είσαι σωστός. Άμα δεν είσαι σωστός, θα σε μπει. Στη Σπάρτη γενικά βγήκαμε παιδες πανέμορφοι. Σπάρτη, όποιο ζείτε Σπάρτη, shout out, ήταν και το φαγητό τους. Από τα πιο ωραία φαγητά έχουν. Στέλνουν τους σεφ εκεί επίσης. Να μάθουν να μαγειρεύουν τέτοια στο στρατόπεδο. Και γενικά η Σπάρτη ήταν μια πανέμορφη πόλη. Βαρετή είναι μεν λένε λίγο, αλλά ήταν πανέμορφη πόλη. Είχε πολλά ωραία σημεία. Μπορείς να μπεις και σε πολλά μουσεία και τέτοια που έχουν εκεί πέρα. Ένα μουσείο της ελιάς και κάτι τέτοια τζάμπα, λόγω του ότι είσαι στρατιώτης. Ωραίο φαγητό. Ιδιαίτερα φέτα, λάδι και έτσι ήταν. Εντάξει, top. Top, έχω να πω κάτω. Πολύ καλό λάδι. Η πρώτη εβδομάδα μου ήταν σε φάση. Δεν ξέρω τι κάνω εδώ, δεν ξέρω γιατί είμαι εδώ. Κυριολεκτικά δεν υπάρχει λόγος που βρίσκομαι εδώ πέρα. Απλά βρίσκομαι εδώ. Γιατί πρέπει, ξέρω εγώ. Μετά, όταν ήρθαν οι ειδικοδυναμίτες κι αυτοί, ούτε εδώ πέρα παίζει το ότι είμαι ικανός, θα πάρω αυτό που θέλω. Δεν σας λέω να γίνετε όλοι φίδια και να κάνετε μ***γιες. Φυσικά, να είσαι σωστή εκεί που βλέπετε ότι ξέρεις τι είναι σωστή εδώ, θα είμαι σωστός κι εγώ. Όταν δεν είσαι, δεν είναι όμως ο άλλος σωστός, μην αφήνετε περιθώρια, παιδιά. Θα σας εκμεταλλευτούν. Μην νευριάζετε εύκολα και μην πάτε κόντρα με τον καθένα. Εγώ δεν το κάνω αυτό. Προσπαθώ να είμαι καλά με τον καθένα, γιατί όταν χρειαστώ κάτι, μπορεί κάποιος λίγο να με βοηθήσει, έστω ξέρω εγώ, να μην με μισεί τουλάχιστον που λέμε, για να μην μου κάνει τίποτα το ιδιαίτερο. Λοιπόν, που λέτε, ήρθαν οι ειδικοδυναμίτες. Εμείς ετοιμαστήκαμε για τα αθλήματα. Ήταν εκτός από το τρέξιμο, τα άλλα ήταν κυριολεκτικά. Άμα δεν κάνει σχεδόν καθόλου γυμναστική, μπορεί και να τα παίρναγε. Δεν ξέρω, κάτι 5-6 έλξεις, 20 push-ups, τίποτα, κυριολεκτικά τίποτα. Λοιπόν, δεν είχα βγει πρώτος στο τρέξιμο τουλάχιστον που κάναμε με τα παιδιά, γιατί μοιράζανε και αριθμούς όταν τρέχαμε. Δεν έτρεχα και τόσο πολύ, αλλά και εκεί πέρα καθόμασταν, δεν μας αφήναν να κάνουμε τίποτα, λες και ήταν θα κολλήσεις κοριούς. Και στην τελική απλά δεν έτρεχα, δεν έκανα τίποτα, όπως οι περισσότεροι. Και δεν βγήκα και πρώτος. Είχα βγει τέταρτος, οπότε άνετα για ειδικές δυνάμεις. Απλά εγώ τους δήλωσα ότι ήθελα να πάω στην Κύπρο και ήθελα να πάω στους 35 μικάπ. Τελικά αποδείχθηκε ότι όσο και αν το πάλεψα, για να πω, παρότι που δεν είχα δηλώσει ότι ήμουνα τέτοιο, μπορούσα να πάω για εξάμηνο, αλλά προτίμησα να κάνω 9μηνο εκεί στην Κύπρο και ρε φίλε να ζήσω κάτι το οποίο δεν θα το ξαναζήσω. Γιατί θεωρώ, ρε φίλε, άμα είναι να πάω μια φορά, ας πάρω όλη την εμπειρία. Και στην τελική πήγα στην Κύπρο, σε πυροβολικό σώμα. Δεν με βάλανε εκεί που ήθελα, όσο και να το παλέψα και ό,τι και κονένα είχα. Δεν είχα πολύ δυνατό κονέ από ό,τι φαίνεται. Γιατί στο στρατό θες γερό κονέ, τίποτα άλλο. Θες ένα γερό κονέ. Κυριολεκτικά ο στρατός είναι ένα μεγάλο θέατρο. Τίποτα άλλο, τίποτα παραπάνω. Πήγαμε, βαρέσαμε και πρώτη βολή. Δεν μας μετράγανε πόντους και τέτοια φυσικά. Μπορώ να πω ότι ήταν πολύ ωραία η εμπειρία η βολή. Εμένα μου άρεσε. Ένιωθα λίγο αδρεναλίνη, άκουγα και έβλεπα. Μετά από αυτό είχα κολλήσει με στρατιωτικά έργα και τέτοια. Βλέπα συνέχεια. Σιρήνες στο Αιγαίο, προλαγή τέτοια αστεία. Φτάσαμε και σπίτι μας. Δεν είχε άλλο φως έξω, παιδιά, από ό,τι παρατηρήσατε. Γι' αυτό και ήρθαμε πίσω. Σασπέν. Κατάλαβα όλο το νόημα του στρατού. Σε πιάνε και μια υπερηφάνεια ώρες-ώρες, δηλαδή είμαι στρατιώτης, είμαι αυτό, υπηρετώ την πατρίδα και έτσι, αλλά την άλλη λες, μπήκα μέσα και εκεί που ήμουν σοβαρά πράγματα και έτσι από εδώ από εκεί και στρατός, θα κάνεις πολλές μαλακίες και θα τις θυμάσαι, απ' την άλλη είναι κυριολεκτικά, όπως το είπα στο προηγούμενο βίντεο, αν θέλετε να το τσεκάρετε εδώ πέρα, είναι κυριολεκτικά ένα θέατρο, τίποτα άλλο. Το λένε μέχρι και αυτοί που δουλεύουν εκεί μέσα, και οι ανθιπολοχαγοί και οι παραπάνω, ο καθένας είναι στον άλλον να πάνε. Ποιος καλύπτει τον κόλλο ποιου, ποιος γλύφει τα τέτοια πιανού. Έτσι είμαστε εδώ. Ορκιστήκαμε τελευταία μέρα, πήγαμε για βολές, μας κάνανε 1-2 μαθήματα για το πώς να προσανατολιζόμαστε με τα αστέρια, με αυτά, πώς να καλυβόμαστε, να πηγαίνουμε στις γραμμές. Την παρέλαση που θα κάναμε, μας πηγαίνανε ώρες μέσα στο καταμεσήμερο, μετά παθαίναμε πονοκέφαλους από τον ήλιο και αυτά. Γενικά, αυτό που λένε ψηλό, όπου τελειώνει η λογική, ξεκινάει ο στρατός, ναι.
Πριν να μπω στο στρατό, είχα και πολύ λογικά θα έχετε το τέτοιο που μου αρέσει, θέλω να κάτσω, ξέρω εγώ, σαν μόνιμος εδώ πέρα. Εγώ το έχω αυτό στην αρχή. Μετά, όταν πήρα βρέφα, ότι ξέρεις τι, βλέπω τι γίνεται, βλέπω το θέατρο που παίζει. Όταν ήρθαν και οι δικοδυναμίτες για να τους δείξουμε τι έχουμε να προσφέρουμε και να μπούμε μέσα και τέτοια, απλά μετά ξενέρωσα, πέρασα, αλλά δεν με πήραν. Τουλάχιστον έστω κατάφερα να πάω Κρήτη, Κύπρο. Κατάφερα να πάω Κύπρο. Κρήτη είπα γιατί είναι και αυτή νησί. Σαντάω και στους Κρητικούς. Επίσης, δεν ξέρω τι ισχύει για εσάς τους Κρητικούς. Ξέρω ότι είστε πολύ καλά παιδιά γενικά και σαν άνθρωποι πολύ φιλόδοξοι, γενικά αγαπάτε τον κόσμο. Αλλά παιδες, αυτό που είδα εγώ στο στρατό από τους Κρητικούς ήταν ό,τι χειρότερο μακράν. Ο ένας πιο πούστης από τον άλλον. Πιο πούστης εννοώ, δεν εννοώ γκέι έτσι. Εννοώ, δηλαδή θα σου παίξει πουσιά στην πουσιά και δεν θα τον ενδιαφέρει καν. Απ' τη μία μπορεί να είναι και σωστός, γιατί κοιτάει τον κόλλο του, αλλά νομίζω όταν τους φέρνεις λίγο σε δύσκολη κατάσταση, τους κριτικούς και ζορίζονται, ξεχνάνε λίγο τα τέτοια τους, το πώς είναι εκεί και αρχίζουν να μπαίνουν σε πιο survival mode, να το πω έτσι. Εγώ πάντως δεν ξέρω, εγώ ήμουνα σε φάση όπως ήμουνα κανονικά σε σχολείο, σε μια κατασκήνωση, έτσι ήμουνα και στο στρατό. Δηλαδή μου άρεσε ο στρατός, ήταν από τις καλύτερες, μακράν, από τις καλύτερες διακοπές που έχω κάνει. Αν έχεις επιλογή να φύγεις, εγώ που έφυγα και πήγα Κύπρο, και ας μην πήγα 35, μετά δήλωσα ότι είμαι πολύτεχνος, έκατσα εκεί πέρα 3 μήνες και έφυγα μετά, έκατσα εξάμηνο συνολικά, εξάμηνη θητεία έκανα, να φύγω και λίγο πιο γρήγορα. Πάνω κάτω ήταν τα σπέν μια πολύ ωραία εμπειρία και μετά ήμασταν όντως πιο έτοιμοι για να μπούμε στο επόμενο κομμάτι. Είχε λίγο τα ups and downs. Δεύτερη εβδομάδα με το που μπαίνει στα σπεν, πας λίγο με το ρυθμό αυτό, καταλαβαίνεις, ζεις λίγο παραπάνω μόνος σου. Εγώ προσωπικά, επειδή έχω μάθει, ναι, μεν ζω με τους γονείς μου, αλλά έχω μάθει να είμαι λίγο πιο από μόνος μου σε κάποια πράγματα. Δηλαδή, θα πλύνω τα δικά μου τα πιάτα. Το μόνο που δεν κάνω σπίτι είναι να πλύνω τα ρούχα μου. Πέρα από αυτό, κάνω τα πάντα σπίτι. Άμα είστε λίγο, μπορώ να ζήσω μόνος μου, μπορώ να κάνω πράγματα μόνος μου και μπορείτε γενικά, είστε λίγο πιο σκληραγωγημένοι, σκληρά γαλουχημένοι, είστε ήδη έτοιμοι. Οι άλλες γενιές, όχι, βασικά δεν θα το πάμε γενιά. Δεν ισχύει για τη γενιά, δεν θα το πω έτσι. Γιατί μέχρι και η δικιά μου γενιά μπορώ να πω ότι είναι σκάρτη. Αλλά υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις μέσα σε αυτή τη γενιά. Και τουλάχιστον για αυτό το τομέα υπάρχουν αρκετές εξαιρέσεις. Ακόμα. Γνώρισα και πολλά άτομα τα οποία ήταν μεγαλύτερα από μένα και συνηθίσανε να τους προσέχουν και να τους βοηθάνε, γενικά να τους προσέχουν τον κόλλο άλλοι, συγκεκριμένα γονείς τους, και με τα λεφτά του μπαμπά και με αυτά και με εκείνα θα ζορευτείτε. Γενικά έξω, άμα έχετε βγει, άμα έχετε δουλέψει, άμα έχετε κάνει από εδώ από εκεί, δεν είναι τίποτα στράτος. Είναι αυτό που είπα. Μία ωραία κατασκήνωση, τίποτα άλλο. Μπορεί να φας άσχημα, μπορεί να περάσει καλά, μπορεί αυτό, μπορεί εκείνο. Θα πάρεις αυτό το μάθημα, το τι εστί στρατός, τι εστί κόσμος, το πώς είναι έξω και μήπως μπορέσεις και κοινωνικοποιηθείς κιόλας λίγο μέσα, καλό είναι. Μην κάνεις πάρα πολλές ερωτήσεις. Μην γίνεσαι, φαίνεσαι ότι είσαι ψάρι, ειδικά στην αρχή, και μην ψάχνεσαι συνέχεια να σκοτωθείς. Ξέρω κι εγώ πάω πολεμικές τέχνες από μικρός. Έχω πάει πολλές πολεμικές τέχνες, ξέρω να βαράω. Άμα έχεις λίγο εδώ μέσα, είναι το α και το ω αυτό που σου διδάσκουν και οι πολεμικές τέχνες και γενικά ο κόσμος. Δηλαδή, εκεί φαίνεται όταν συγκρατιέσαι, όταν ξέρεις τι μπορείς να κάνεις ήδη. Απλά δεν το κάνεις. Επειδή επιλέγεις να το κάνεις, είσαι πιο δυνατός. Γιατί δεν θα. Σε ποιον να βγάζω τα νεύρα μου, για ποιο λόγο να το κάνω αυτό το πράγμα. Για κάποια άτομα που δεν αξίζει. Και όταν γύρισα πίσω, απλά είχα ξελαριγιαστεί γιατί συνέχεια παρουσιαζόμουν όταν είχα μάθει να παρουσιάζομαι. Παρουσιαζόμουν μία στη μάνα μου, μία στην αδερφή μου, μία στον μπαμπά μου. Και απλά έτσι για να τους μώσω τα νεύρα, τίποτα άλλο. Και μπορώ να πω ότι πέρασα πολύ ωραία. Ναι. Αυτά ήταν τα σπεν, παιδες μου. Έφυγα με χαρά από εκεί, γιατί ορκιστήκαμε, γίναμε πλέον στρατιώτες. Μετά έχει σειρά η Θήβα. Η Θήβα έχει πολύ πόνο μέσα. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδες μου. Ευχαριστώ που ήρθατε ακόμα, είδατε ακόμα ένα βιντεάκι. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια από μένα και να θυμάστε, μην ψαρώνετε.